Κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να παρακολουθήσουμε τη διακαναλική συνέντευξη του Προέδρου του Λαός, Γιώργου Καρατζαφέρη. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εκείνους οι οποίοι ήταν συνταξιδιώτες σε αυτή την όμορφη, υπεύθυνη και σοβαρή προεκλογική προετοιμασία. Τον κύριο Αβραμίδη Αναστάσιο, ανώτατο αξιωματικό από την Ξάνθη. Τον Ευαλιώτη τον Κώστα. Την Αμανατίδου Ευαγγελία. Είμαστε το μόνο κόμμα που έβαλε υποψηφία από την περιοχή της Κριμαίας για να διατρανώσουμε την πίστη μας και τη σχέση αγάπης την οποία πρέπει να έχει η Ελλάδα με τον ελληνισμό της Κριμαίας, που είναι πάνω από 150.000 άτομα. Την κυρία Αντωνάτου Χρυσούλα, τον Αντιπρόεδρο της Βουλής, τον Αποστολάτο Τοβάη, την Αποστολίδη Φανάρα Σουλτάνα, την κυρία Αργυροπούλου Κορίνα, την καθηγήτρια κυρία Βαρβιτσιώτη Μανολοπούλου Εκατερίνη, το Βλαμάκη το Στέλιο, τον Πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Αγρινίου, τον γιατρό Γαλανόπουλο Κώστα, τον Γεωργατζόγλου τον Νίκο, τον Πρέσβη τον Γιώργο Γεωργίου, τον Γιαννάκιανα τον Γιάννη τον Εκδότη, τη δημοσιογράφο Άννα Δαβίτη, τον Δρεματά Κωνσταντίνο που δίνει τη μάχη του στην Ήπειρο, την Ευαγγελία Δέσκα τη δικηγόρο, τον επιχειρηματία Έλληνα Δημήτρη από τα κριτικά μας νησιά, τον Ζερβουδάκη του Θοδόση τον επιχειρηματία, τον επόμενο τον ευχαριστώ ιδιαίτερος για τον κόπο που έχει κάνει, Καρατζαφέρης Γιώργος, τον συνάδελφο τον Κολοκοτρώνη τον Άγγελο από τη Θεσσαλονίκη, τον επίσης συνάδελφο Κολυβά Θανάσιο από την Καβάλα, τον οικονομολόγο Δημήτρη Κοσμά από την Κόρινθο, τη Δήμητρα Κούτρα, τον Δημήτρη το Μιτσιούλη από τη Θεσσαλία, την Βαξεβάνο Αρβανίτη Χρυσή από τη Θεσσαλονίκη, τον Πίσκα τον Ιάννη από την Κοζάνη, τον Ντουκάκη Μανούσο, τον γνωστό φοροτεχνικό, την γιατρό Παπαγιαννάκη Ευαγγελία, τον στρατηγό ιατρό Παπαγιαννόπουλο Νίκο από τη Θεσσαλονίκη, ο Μίος από τη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Παπαδημητρίου Γεώργιο, τον αναπληρωτή Προέδρο του κόμματος τον Παπαμιχαήλ Ανδρέα, τον Πλεύρη τον Κωνσταντίνο, τον Ηλία τον Πολατίδη, τον στρατηγό Κώστα Σκανδελάκη, τη δικηγόρο Τόγια Πατάπη Σοφία, τον Θωμά του Σιάδη, την Τζάρου Σωτηροπούλου Ελισάβετ, τον Τσιριγωτάκη Μιλτιάδη από το Δεκάνησα, την Τζουκαλά Αγγελική από τον Πύργο, τη Φράκου Κωνσταντίνα από την Πάτρα και τον Φώτη Χαρίτο από την Μεσσηνία. Τους ευχαριστώ όλους για τον τίμιο, καλό και δυναμικό αγώνα που έδωσαν. Είναι αλήθεια ότι όταν ξεκινούσαμε αυτή την προεκλογική μάχη, εδώ περίπου και ένα μήνα, πολλοί δεν ήξεραν ότι υπάρχει ο λαϊκός ορθόδοξος ερμός. Κάποιοι είχαν φροντίσει να μας εξοβελήσουν. Πολλοί δεν ήξεραν αν θα είμαι υποψήφιος. Σήμερα λοιπόν όμως, τελειώνοντας αυτή η προεκλογική περίοδος, έχουμε την καλύτερη ανταπόκριση από τον κόσμο. Εχθές είχαμε μια συγκέντρωση στη Θεσσαλονίκη που πολλοί δεν πίστευαν ότι έβλεπαν μια συγκέντρωση δική μας. Κι όμως είχαμε τη μεγαλύτερη συγκέντρωση που έγινε εχθές στη Θεσσαλονίκη και δεν είμαστε οι μόνοι. Αυτό καταδεικνύει ότι ο κόσμος έρχεται ξανά προς το λαϊκό ορθόδοξο γερμό. Η περίοδος του μεγάλου σκότους πέρασε για μας ανεπιστρεπτή. Σήμερα μπορούμε και κοιτάζουμε τον κόσμο κατάματα και του λέμε κάντε σύγκριση, κάντε μία αμήλικτη σύγκριση. Δείτε και ζυγίστε, μετρήστε τι σας λένε τα άλλα κόμματα και τι σας λέει ο λαϊκός ορθόδοξος γραμμός. Τους λέμε ευθέως ότι μετρήστε το τι κάναμε εμείς στο Ευρωκοινοβούλιο την τελευταία δεκαετία. Γιατί εμείς μόνοι μας κάναμε περισσότερες παρεμβάσεις από ό,τι σχεδόν όλα τα άλλα κόμματα μαζί. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι. Η πραγματικότητα όμως μπορεί να πείσει και τον πλέον δύσπιστο. Θα σας δώσω έναν πίνακα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Με τον αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, τον σημερινό Πρωθυπουργό, κάναμε ευρωβουλευτές 3 χρόνια και 3 μήνες.
ακριβώς την ίδια περίοδο. Ο κύριος Σαμαράς στα 3,5 περίπου αυτά χρόνια μίλησε όλο και όλο μόλις 15 φορές. 15 φορές πήρε το λόγο στην Ολομέλεια για να αναπτύξει θέματα που εκείνος είχε προκρίνει. Ο έχων την τιμή να σου ομιλεί σήμερα έκανε κάτι παραπάνω. 101 ομιλίες. Ο κοινοβουλευτικός έλεγχος, οι ερωτήσεις, αυτά που ενοχλούν τον Αλμούνια, τον Όλι Ρεν και τους άλλους επιτρόπους. Ο κύριος Σαμαράς έκανε 8, δηλαδή περίπου μία κάθε 6 μήνες. Αυτή ήταν η προσφορά του σε αυτή την αναγκαία προβολή των θέσεων της χώρας. Ο Γιώργος Χατζαφέρης έκανε λίγο παραπάνω, 663. Ο κύριος Σαμαράς κατετάγει τελευταίος από όλους τους Έλληνες ευρωβουλευτές και στη θέση 705 από 732 συνολικά ευρωβουλευτές. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης κατετάγει πρώτος από όλους τους Έλληνες και όλους τους ξένους ευρωβουλευτές. Αυτό καταδεικνύει ποιοι πάνε πάνω να δουλέψουν για την Ελλάδα και ποιοι πάνε πάνω να δουλέψουν την Ελλάδα. Ανήκουμε στους πρώτους. Υπήρξαν εντονότατες παρεμβάσεις. Είμαστε το κακό σπηλί για την Τουρκία. Όταν επρόκειτο να ανοίξουν οι διάλογοι με την Τουρκία για την ένταξη, είχαμε καταθέσει περισσότερες από 45 τροπολογίες. Ήταν ο μπελάς της Τουρκίας. Ψαχνόντουσαν. Ψάχναν να δούνε ποιοι είμαστε εμείς που βάζουμε τόσα εμπόδια. Είχαν εξασφαλίσει, βλέπετε, τις συμμαχίες κάποιων άλλων. Σας διαβάζω λοιπόν μερικές τροπολογίες. Ήτανε πρόωρα τότε να μιλάμε για διαπραγματεύσεις ενταξιακές Τουρκίας. Βάλε μία τροπολογία. Όλη η Νέα Δημοκρατία και όλο το ΠΑΣΟΚ ψήφισε υπέρ των αμέσων διαπραγματεύσεων με την Τουρκία. Υπήρξε ένα άλλο θέμα πολύ σοβαρό. Η χρηματοδότηση των Τουρκοκυπρίων. Δηλαδή εκείνων που κατέλαβαν τις περιουσίες των Ελλήνων της Κύπρου. Με άλλα λόγια του Ατήλα. Η Ευρώπη απεφάσισε να τους χρηματοδοτήσει με ένα μεγάλο πακέτο. Τότε λοιπόν εμείς αντισταθήκαμε. Θέσαμε το θέμα σε ψηφοφορία. Αν είναι δυνατόν, Έλληνες ευρωβουλευτές ψήφισαν υπέρ της Τουρκίας. Δηλαδή, όλη η Νέα Δημοκρατία σύσσωμη, όλο το ΠΑΣΟΚ και όλος ο συνασπισμός ψήφισε υπέρ του να πάρουν οι Τουρκοκύπροι λεφτά εις βάρος των Ελληνοκυπρίων. Κατά ψήφισε μόνο ο Καρατζαφέρης, ενώ απήχε έξυπνα το ΚΚΕ. Άλλη τροπολογία, πράγματα τα οποία δεν γνωρίζει ο πολίτης και είμαι σίγουρος δεν γνωρίζουν και οι δημοσιογράφοι. Δεν θα γίνει καμία κουβέντα με την Τουρκία αν δεν αποσυρθούν οι δυνάμεις κατοχής από την Κύπρο. Μπορεί να υπήρξε έστω και ένας Έλληνας που να ψήφισε να παραμείνουν οι δυνάμεις κατοχής της Κύπρου. Μπορεί. Κι όμως, από τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Μαυρομάτης, από το ΠΑΣΟΚ, η κυρία Μπατζελή, από τον ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Παπαδημούλης, είπαν ότι δεν είναι απαραίτητη προϋπόθεση να αποσυρθεί ο Ατήλας προκειμένου να αρχίσουν οι συζητήσεις με την Τουρκία. Ο κόσμος αν ήξερε αυτές τις ψηφοφορίες, είμαι σίγουρος ότι θα σκεφτόταν πάρα πολύ σοβαρά αν θα ξαναψήφιζε αυτά τα συστημικά κόμματα. Τροπολογία. Να αναγνωριστούν γενοκτονίες των Αρμενίων, των Ποντίων και να ξεκαθαριστεί η τύχη των 1.619 αγνοουμένων της Κύπρου. Αλλιώς δεν αρχίζει καμία κουβέντα. Κι όμως, όλο το ΠΑΣΟΚ ψήφισε κατά των γενοκτονιών. Ότι δεν χρειάζεται να αναγνωριστούν από την Τουρκία. Μπορεί να το πιστεύετε αυτό? Εχθές οι άνθρωποι του ΠΑΣΟΚ ήταν πρώτοι και καλύτεροι στις πλατείες. Πρώτοι και καλύτεροι στις πλατείες για να πάρουν τις ψήφους των Ποντίων και των Αρμενίων. Όπως γνωρίζετε, η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που απειλείται από πόλεμο από γειτονική χώρα. Δεν συμβαίνει
σε καμία άλλη χώρα της Ευρώπης. Εμείς έχουμε την απειλή πολέμου από την Τουρκία. Ζήτησα λοιπόν με τροπολογία να μην γίνει δεχτή η συζήτηση για ένταξη της Τουρκίας εάν δεν αποσύρουν το κάζους μπέλι, την απειλή πολέμου. Μπορεί να ψήφισε έστω και ένας Έλληνας ευρωβουλευτής υπέρ του κάζους μπέλι? Όλο το Πασόκ. Όλο το Πασόκ. Είναι η τροπολογία νούμερο 40. Να γνωρίσει η Τουρκία το ψήφισμα της Ευρωβουλής του 1987 για τη γενοκτονία των Αρμενίων και να τεθεί ως όρος για την έναρξη διαπραγματεύσεων ένταξης. Των Αρμενίων την έχουν αναγνωρίσει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ζήτησα λοιπόν η Τουρκία να γνωρίσει αυτό που αναγνώρισε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τόσο απλά. Βρήκε συμμάχους η Τουρκία. Όλη τη Νέα Δημοκρατία και όλο το Πασόκ. Εδώ πρέπει να πω ότι ακολουθήσαμε τα ίδια βήματα που έκαναν οι Γάλλοι με τους Αρμένιους, προκειμένου να γνωριστεί η γενοκτονία τους. Κάναμε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ανοίξαμε βιβλίο για να ψηφίσουν. Κερδίσαμε πάρα πολλούς Ευρωπαίους από διάφορες χώρες της Ευρώπης, αλλά κανέναν Έλληνα. Το θέμα ήταν αναγνώριση από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο της γενοκτονίας των Ποντίων. Όταν έλεγε η ψηφοφορία ώρα 6 τελευταία ημέρα, 6 παρά 1, για τα μάτια του κόσμου ενεφανίσαν κάποιοι της Νέας Δημοκρατίας. Να απορριφθεί το σχέδιο Ανάν ως βάση επίλυσης του Κυπριακού. Βλέπαμε ότι θα έρθει το σχέδιο Ανάν από το παράθυρο, όπως τώρα ήρθε από το παράθυρο στην Κύπρο, προκειμένου οι Αμερικανοί να ελέγξουν τα αποθέματα σε πετρέλαιο και σε αέριο. Το ζείτε. Εμείς ζητήσαμε από τότε να εξαφανιστεί το σχέδιο Ανάν. Όλοι της Νέας Δημοκρατίας, όλοι του Πασόκ, όλοι του ΚΚΕ και όλος ο συνασπισμός ψήφισαν υπέρ του σχέδιου Ανάν. Το ίδιο πράγμα είχε συμβεί και 4 ημέρες πριν από το δημοψήφισμα για το σχέδιο Ανάν. Ήταν να προκαταλάβουν τον κυπριακό λαό, ο οποίος κατεψήφισε, θυμίζω, με 76%, και να κόψουν τα ποδάρια του Τάσου Παπαδόπουλου. Υπέρ του σχεδίου Ανάν η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Ένας, ο πρέσβης Ζαχαράκης, αρνήθηκε να ψηφίσει και αυτόματα τον απομόνωσαν. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι το Πασόκ. Αυτή είναι η θέση τους σε κυρίες ψηφοφορίες. Δεν τις ξέρει βέβαια ο κύριος Μίτσος στο Φιλιάτες ή η κυρία Μαρίκα στις Σφαίρες ή ο Μανώλης κάτω στην Ιερά Πέτρα. Δεν ξέρουν τι έχουν ψηφίσει. Πρέπει κάποια στιγμή να μάθουν ότι κάποιοι εκεί πάνω δεν ψηφίζουν υπέρ των ελληνικών συμφερόντων. Και δεν είναι μόνο αυτά. Τροπολογία 19. Να διαγραφεί η παράγραφος που αναφέρει ότι το όνομα των Σκοπίων δεν αποτελεί εμπόδιο για την έναρξη διαπραγματεύσεων ούτε για την προσχώρηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποιοι είχαν περάσει υπογείως. Εμείς λοιπόν φωνάξαμε ότι δεν μπορεί με το όνομα να υπάρχει η λέξη Μακεδονία μέσα στα Σκόπια, γιατί αυτό δεν ήταν δυνατό να το δεχτεί ο ελληνικός λαός. Ο κύριος Βαρουτσιώτης ψήφισε κατά, ο επικεφαλής της Νέας Δημοκρατίας τότε. Ζήτησα να καθιερωθεί το όνομα Βαρντάσκα για τα Σκόπια και βεβαίως το Πασόκ, το ΚΚΕ είπαν όχι, ενώ είχε αποχή ο συνασπισμός. Αυτά έχουν ψηφίσει επάνω. Και αυτά είναι μερικά παραδείγματα. Μερικά παραδείγματα. Και έρχομαι πιο πρόσφατα. Βγάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα χάρτη της Ευρώπης χωρίς να έχει μέσα το Καστελόρισο. Δηλαδή αυτό το οποίο ισχυρίζεται η Τουρκία.
ότι δεν είναι νησί, αλλά είναι μια προέκταση της πυρωτικής Τουρκίας. Για φανταστείτε, εάν αφήναμε αυτό το χάρτη, είχαμε δεχθεί ότι το Καστελόριζο δεν έχει ΑΟΣ. Αυτό σήμαινε. Ποιος το απέκλουσε? Η Νέα Δημοκρατία που είναι στα πράγματα? Ποιος το απέκλουσε? Το Πασόκ που ήταν στα πράγματα? Τα απέκλουσε ο Λαϊκός Ορθόδοξος Γερμός. Ο κύριος Νίκος Σαλαβράκος, ο ευρωβουλευτής μας, έστειλε μια δρυμητάτη επιστολή στον κύριο Μπαρόζο και βεβαίως ο κύριος Μπαρόζο αμέσως μόλις έλαβε την επιστολή απήντησε. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι συμμερίζομαι πλήρως την ανησυχία σας. Το λάθος θα διορθωθεί πάρα αυτά. Θα ξεκινήσουμε με την ανατύπωση της δημοσίευσης στα ελληνικά και έπειτα και στις υπόλοιπες γλωσσικές εκδόσεις. Αναγκάσαμε την Ευρώπη να πετάξει στον κάλαθο των αχρήστων 500 εκατομμύρια εκδόσεις που είχε βγάλει με το Καστελόριζο εκτός. Αυτή είναι η προσφορά μας. Αυτά έχει κάνει ο Λαϊκός Ορθόδοξος Ενεργεμός. Και να το πούμε απλά και με παρησία. Ήμασταν το πρόβλημα όλων των αρχηγών κρατών που ερχόντουσαν εκεί. Από την κυρία Μέρκελ και τον κύριο Μπλερ τότε, μέχρι τον καγκελάριο της Αυστρίας. Θυμάμαι ακόμα το γέλιο στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όταν είπα στον Αυστριακό καγκελάριο, εάν θέλετε, κύριε καγκελάριο, να πετύχετε ως πρόεδρος της Ευρώπης, να βάλετε στο γραφείο σας απέναντι μια φωτογραφία της κυρίας Μέρκελ 1x1. Και με ρώτησε γιατί. Για να τις βλέπετε και να λέτε δεν θα μοιάσουν σε αυτήν. Πρέπει να είσαι μέσα εκεί, πανέτοιμος να αντιμετωπίσεις τα πράγματα. Σε ένα κοινοβούλιο που παίρνει όλο και περισσότερη δύναμη από αυτή την περίοδο. Το θέμα είναι ποιοι θα πάνε πάνω. Ποιοι μπορούν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα μεγέθη για τα οποία σας είπα και συμπληρωματικά τους Γερμανούς, το Σόιμπλε, την κυρία Μέρκελ. Μπορεί να πάνε ποδοσφαιριστές, μπορεί να πάνε τραγουδιστές. Είναι για τα πανηγύρια η Ευρώπη. Αλλά όχι τόσο όσο να στέλνουμε βάρδους αμανέδων. Χρειάζεται να υπάρχει μια εμπειρία. Χρειάζεται να υπάρχει μια γνώση. Χρειάζεται να υπάρχει επιτέλους μια αναγνωρισιμότητα από τους επιτρόπους προς τους ευρωβουλευτές. Εμείς έχουμε δείξει ποιοι είμαστε. Με άλλα λόγια έχουμε δείξει τα δόντια μας. Έχουμε αντιμετωπίσει επιτυχώς μία σειρά πραγμάτων. Έχουμε πετύχει πράγματα που, επιτρέψτε μας να πω πάλι με παρησία, δεν έχει κατορθώσει κανείς. Κατορθώσαμε μόνοι μας και ξεκινήσαμε εξεταστική των πραγμάτων επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου εναντίον των ΗΠΑ. Δεν έχει γίνει ποτέ και δεν είμαι σίγουρος αν θα ξαναγίνει ποτέ. Για τις πτήσεις της CIA πάνω από την Ευρώπη με Άραβες κρατουμένους. Και τα λευκά κελιά που απεκαλύφθη ότι υπάρχουν στη Σούδα με ό,τι δυσμενές μπορεί να συνεπάγεται για την Ελλάδα. Αυτό είναι δικιά μας δουλειά. Ανήκουμε στους ευρωσκεπτικιστές. Δεν ανήκουμε στο Λαϊκό Κόμμα και το Σοσιαλιστικό Κόμμα που είναι παρακολουθήματα της πολιτικής Μέρκελ. Εάν ο Έλληνας θέλει να παραμείνει μέσα στη μηχανή του κοιμά, να ψηφίσει Λαϊκό Κόμμα, Νέα Δημοκρατία, Σοσιαλιστικό Κόμμα, Πασόκ, Ελιάη, όπως λέγεται αυτή την εβδομάδα, και ακόμα και τα αριστερά σχήματα. Όλα αυτά αναφέρονται άλλο λιγότερο και άλλο περισσότερο στην κυρία Μέρκελ. Εμείς ανήκουμε στους ευρωσκεπτικιστές. Είμαστε μόλις το 5% του Ευρωκοινοβουλίου. Και με αυτό το πενιχρό 5% κατορθώσαμε να σταματήσουμε το μεγάλο κόλπο που λεγόταν Ευρωσύνταγμα. Εμείς πήγαμε στη Γαλλία και στην Ολλανδία και πείσαμε το γαλλικό και ολλανδικό όχι να ψηφίσει όχι και σήμερα να μην υπάρχει το Ευρωσύνταγμα που θα μας είχε στριμώξει ακόμα περισσότερο στην καλτσοδέτα της κυρίας Μέρκελ. Μπορέσαμε και κάναμε πολλά. Τώρα οι γραφειοκράτες των Βρυξελών λένε ότι οι ευρωσκεπτιστές θα είναι το 30%
Αντιλαμβάνεται ο καθένας πόσα πράγματα θα μπορέσουμε να μπλοκάρουμε. Θα μπορούμε να πούμε όχι στην κυρία Μέρκελ, γιατί είμαστε αδέσμευτοι και ακιδεμόνευτοι. Και φάνηκε από την προηγούμενη δεκαετή θητεία μας. Ο Φάρατς σήμερα στη Μεγάλη Βρετανία είναι πρώτος. Αλλάζει η εικόνα της Ευρώπης. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στη Γαλλία και σε πολλές χώρες Ευρώπης. Δώσαμε λοιπόν τη δύναμη να σταθούμε στο πλάι των ευρωσκεπτικιστών για να μπορέσουμε να αλλάξουμε το ρουν της ιστορίας. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι η πρώτη φορά που ιδρύεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει γίνει ξανά πριν από 200 χρόνια. Σας θυμίζω το τότε όνομά της, η Ιερά Συμμαχία. Στη θέση της Μέρκελ ήταν ο Μέττερνιχ και τότε εναντίον των ελληνικών συμφερόντων. Διελήθη. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται ο ναι στην Ευρώπη. Είναι η δεύτερη. Έχει ξαναγίνει το 1864 με την ονομασία Λατινική Νομισματική Ένωση. Και τότε είχαμε ενιαίο νόμισμα. Και ήταν και η Ελλάδα μέσα. Δεν μπόρεσε να αντέξει για πάρα πολλά χρόνια και διελήθη. Αυτό βλέπω και τώρα. Δεν μπορεί να αντέξει αυτό το πράγμα. Και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Μην μας βρει απροετοίμαστος η τελική λύση. Η Ελλάδα με 1,40 το ευρώ δεν μπορεί να ορθοποδήσει. Οδηγείται μοιραίως σε μία εξώδιο ακολουθία. Μοιραίως. Δεν μπορούμε να πουλήσουμε τα προϊόντα μας. Για όσο από εσάς έχουν πάει στην αγορά του Μονάχου ή του Παρισιού, καταρχήν μιλάμε για μέγεθος όσο είναι το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος η αγορά, θα διαπιστώσετε ότι τα δικά μας εμπορεύματα είναι 2 και 3 φορές πάνω από τα ανάλογα και αντίστοιχα της Τουρκίας, της Τινησίας, του Μαρόκου. Δεν θα πουλήσει ο Έλληνας με 1,40 το ευρώ. Εμείς ζητήσαμε και καταθέσαμε σχέδιο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε μια συνεργασία με τις χώρες του Νότου, μια συνεργασία που τότε εμείς την προδιαφημίσαμε στην Ελλάδα, αλλά κάγχασαν κάποιοι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, και ανάμεσα σε αυτούς είναι αυτός που σήμερα μιλάει για Συμμαχία του Νότου, ο κύριος Τσίπρας. Εμείς λοιπόν τότε είχαμε παρουσιάσει ένα σχέδιο, δολάριο, ευρώ, 1 προς 1 για μία ολόκληρη δεκαετία. Εάν πέραμε στα χέρια μας οι λαοί της Ευρώπης την κερδοσκοπία η οποία υφίσταται σε αυτό το παιχνίδι δολαρίου μάρκου, θα είχαμε τη δυνατότητα πρώτον να έχουμε καλύτερα ωφέλη σαν χώρα και δεύτερον να μπορούμε να πουλάμε τα προϊόντα μας σε όλη την Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα με 1,40 δεν μπορεί. Είναι ξεκάθαρο. Με 1,40 η Ελλάδα δεν μπορεί. Εμείς έχουμε μελετήσει και έχουμε σχεδιάσει να είμαστε έτοιμοι να αποχωρήσουμε από το ευρώ. Εάν το ευρώ παραμείνει ψηλό, εμείς δεν θα αφήσουμε την Ελλάδα να χαθεί. Έχουμε έτοιμο αυτό το σχέδιο εδώ και αρκετά χρόνια, το έχουμε μελετήσει, το έχουμε επεξεργαστεί και βεβαίως το έχουμε συζητήσει και με εκείνους που μέσα στην Ευρώπη σκέπτονται ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε κάτω από αυτή την ιδιαίτερη στενή σχέση. Εμείς θέλουμε μια Ευρώπη των εθνών. Θέλουμε μια Ευρώπη με κυρίαρχα κράτη που θα έχουν την εξωτερική πολιτική στα χέρια τους και την οικονομική πολιτική και θα έχουν μια σχέση αμοιβαιότητας με τα άλλα κράτη. Ομόλογα και ισότιμα κράτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι πατρικίους και πληβίους όπως συμβαίνει σήμερα. Έχετε σκεφτεί πραγματικά ή το έχουμε ξεχάσει όλοι μας μέσα στο σκουπιδοφάκο της καθημερινότητας ότι γενικός κουμανταδόρος στα οικονομικά είναι ένας υφυπουργός της Γερμανίας, ο κύριος Φούκτελ. Έχουμε ξεχάσει ότι τα ουσιαστικά καθήκοντα πρωθυπουργού ασκεί ο κύριος Ράιχεμπαν. Έχουμε ξεχάσει ότι ο κύριος Πολ Τόμψον είναι εκείνος ο οποίος επιβάλλει τους νόμους στην Ελλάδα. Μέχρι πότε μπορεί η Ελλάδα να ζει ως απικία? Είμαστε ή δεν είμαστε κυρίαρχο κράτος? Δεν απαντάει ο κύριος Σαμαράς. Δεν απαντά ο κύριος Βενιζέλος. Μας λένε πολλά. Τους ακούω κάθε μέρα να επαναλαμβάνουν το δικό τους πείμα.
αλλά δεν τους έχω ακούσει να μας λένε για κάποια πράγματα. Για την ανεργία και την υπαπασχόληση που είχε ξεπεράσει τα 2.200.000 Έλληνες. Για το 25% και πλέον του λαού που ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Δεν έχω ακούσει να λέει κάτι ο κύριος Σαμαράς. Για το κλείσιμο δεκάδων χιλιάδων εμπορικών και βιοτεχνικών επιχειρήσεων. Μα ό,τι και να κάνουν. Εάν χάνει το κράτος τόσες εκατοντάδες χιλιάδες ταμιακές μηχανές που του μαζεύουν το 23% του ΦΠΑ, δεν μπορεί να αρθοποδήσει. Δεν μας μιλάνε για τις μειωμένους δείκτες εξαγωγών και βιομηχανικής παραγωγής. Ακούμε ανάπτυξη. Πού είναι η ανάπτυξη? Ερωτώ, πού είναι η ανάπτυξη? Πού είναι οι εξαγωγές της χώρας? Δεν μας έχουν μιλήσει για την υποβάθμιση του κοινωνικού κράτους και τις ανατροπές στις εργασιακές σχέσεις. Όλοι και κάποιοι πετάνε κάτι. Πριν από καιρό η κυρία Δαμανάκη, που τώρα ξαναβγήκε στην επιφάνεια, αλλά και άλλοι, ότι δεν είναι σίγουρος αυτός ο κατώτατος μισθός. Και είναι αλήθεια. Παραπέμπω λοιπόν τους συναδέλφους δημοσιογράφους, αλλά και κάθε πολίτη, να ζητήσει τον τόμο του μνημονίου. Στη σελίδα 427 ομολογείται ότι οι μισθοί και οι συντάξεις της χώρας θα παρακολουθήσουν τις χώρες της νοτιοανατολικής Ευρώπης, την Πορτογαλία και τις χώρες της κεντρικής Ευρώπης, κάνοντας μνήα για τη Σλοβενία. Δηλαδή μας έχουν δρομολογήσει για μισθούς των 200-220 ευρώ. Ομολογείται, έχει υπογραφεί αυτό από την κυβέρνησή μας. Συμπεριλαμβάνεται στη σελίδα 427, σας λέω. Εκεί μας οδηγούν. Να δεσμευτεί τώρα, τελευταίες ώρες, ο κύριος Σαμαράς, ότι δεν θα υπάρξει άλλος φορολογικός νόμος, άλλα έκτακτα φορολογικά έσοδα για το κράτος, μείον για την τσέπη των πολιτών, για το τελευταίο αυτό εξάμηνο του 2014. Δεν πρόκειται να το κάνει. Έχει προαποφασιστεί, έχει συμφωνηθεί με την Τρόικα να μπουν φορολογίες από τον επόμενο μήνα. Ακόμα, να μας μιλήσει κάποιος για τη βαριά φορολογία και την εξωθένωση ιδιοκτησίας. Ο Έλληνας ιδιοκτήτης είναι υποδιωγμόν. Δεν μπορεί, το ακίνητό του δεν αποδίδει τη φορολογία και τα χαράτσια. Να μας πούν για τη μόνιμη κρίση που βρίσκονται τράπεζες και ασφαλιστικά ταμεία. Ξέρετε ότι έχουν δοθεί 230 και πλέον δισεκατομμύρια στις τράπεζες και θέλουν και άλλα προκειμένου να χρηματοδοτήσουν την αγορά. Είναι σε κρίση ή δεν είναι τα ασφαλιστικά ταμεία? Ποιος είναι σίγουρος ότι θα πάρει αύριο σύνταξη? Και μίλησε για πλεόνασμα φέτος ο κ. Σαμαράς. Όταν καθυστερούν οι συντάξεις 2 και πλέον χρόνια, αυτά τα χρήματα είναι πολύ περισσότερα από αυτά που εμφανίσαν ως πλεόνασμα. Εάν έδιναν τη σύνταξη σε εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους την ώρα και την ημέρα που έβγαιναν στη σύνταξη, δεν θα υπήρχε πλεόνασμα. Είναι πλασματικά, είναι αυτή η δημιουργική λογιστική που μας έβαλε στην ΟΝΕ, αλλά θα έθαψε την προοπτική της χώρας. Δεν μας μιλάει ο κύριος Σαμαράς για την αποδιοργάνωση παιδείας, υγείας και κρατικού μηχανισμού. Υπάρχει υγεία? Υπάρχει φάρμακο? Γιατί όλοι εμείς πρέπει να πηγαίνουμε στα γενώσιμα όταν παθαίνει κάτι ένας άνθρωπος της οικογένειας μας? Και γιατί ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Υγείας και άλλοι να μπορούν να πάρουν το αυθεντικό φάρμακο? Γιατί εσείς, αν χρειαστεί η μητέρα σας, να πάρει γενώσιμο? Και γιατί αυτοί να έχουν πρόσβαση στο αυθεντικό φάρμακο? Ρωτήστε τον εαυτό σας. Και βεβαίως και τελευταίον, δεν μας μίλησε για τον ουσιαστικό περιορισμό της εθνικής κυριαρχίας. Ξέρετε, δύο πράγματα έχουν μείνει ως στίγμα στη μνήμη μου ως δημοσιογράφος. Το πρώτο ήταν το 1988, όταν γύριζε ο Παπανδρέου και ήθελε να επιβάλλει την τότε του σχέση μετέπειτα σύζυγό του, την κυρία Δήμητρα Παπανδρέου, με την κίνηση στο αεροπλάνο που έμεινε κλασική. Αυτό. Και με ενόχλησε όταν στη τελευταία σύσκεψη κορυφής η κυρία Μέρκελ από την πρώτη σειρά έκανε νόημα στον Αντώνη Σαμαρά και αυτός πήδηξε για να πάει στην πρώτη σειρά. Αυτά είναι αναξιοπρεπή. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένας Έλληνας και μάλιστα πολιτικός σταγός
μπορεί να ζει και να έχει τόση αναξιοπρέπεια, να τον κάνει κουμάντο ένας υπάλληλος της Τρόικα. Είναι μια σειρά πραγμάτων που θέλω να θέσω στον κύριο Σαμαρά. Είναι όλα αυτά που συγκέντρωσα από την εκπομπή μου, από τον κόσμο, από τους πολίτες. Ρωτάνε οι πολίτες και ζητάνε απάντηση. Θέλω να πιστεύω ότι ο κύριος Σαμαράς θα τις δώσει. Γιατί, κύριε Σαμαρά, δεν διεκδικεί στα 300 δισεκατομμύρια που χρωστάει η Μέρκελ και εμένα μου κόβει στο μισθό? Ερώτημα δεύτερον. Γιατί, κύριε Σαμαρά, και με ποιο δικαίωμα χαρίζει σε εφοπλιστές 1,5 δις και εμένα μου παίρνει την μπουκιά από το στόμα? Τρίτον. Γιατί, κύριε Σαμαρά, χαρίζει 200 εκατομμύρια στο Μέγαρο Μουσικής και εμένα μου κόβει στη σύνταξη? Τέταρτον. Γιατί, κύριε Σαμαρά, χαρίζει στη Χόκτιβ αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος στους Γερμανούς 500 εκατομμύρια και εμένα μου στερήσει το ψωμί των παιδιών μου? Γιατί, κύριε Σαμαρά, το κόμμα σου, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, δεν πληρώνουν τα δάνειά τους που είναι 250 εκατομμύρια και αλλάζουν τίτλους κομμάτων για να αλλάξουν αφημί σαν παταξίδες να φάνε τα χρήματα από το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή τα χρήματα των φορολογουμένων πολιτών που και εσείς συγκαταλέγεστε? Πρέπει να πω ότι εμείς ήμασταν το μικρότερο κόμμα, τα μικρότερα έσω από το κράτος και επιστρέψαμε 1 εκατομμύριο στο κράτος. Δεν έχουμε πάρει ποτέ ούτε ένα ευρώ από μία τράπεζα. Και δώσαμε 1 εκατομμύριο πίσω για τους φτωχούς. Δώσαμε ένα πακέτο εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ για να κάνουμε το καθήκον μας που δεν έκανε η Ελλάδα. Να στήσουμε δικά μας λεφτά το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου στο Δίον, από όπου ξεκίνησε. Και σαν και σήμερα το 334 ήταν η μεγάλη του νίκη στο Γρανικό. Γιατί λοιπόν εμείς και όχι η Ελλάδα? Γιατί εμείς και τα άλλα κόμματα? Γιατί, κύριε Σαμαρά, δεν πήρες ούτε ένα ευρώ από αυτούς που είναι στη λίστα Λαγκάρντ και εμένα με πνίγεις και μου παίρνεις στο σπίτι? Ποια είναι η απάντηση? Γιατί είμαστε η μόνη χώρα που δεν πήραμε λεφτά από την λίστα Λαγκάρντ? Ίσως γιατί ένας εκ των μεγαλύτερων καταθετών είναι ο κύριος Μιονί, εκπρόσωπος τύπου των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ στο παρελθόν, ή επειδή διαχειριστής αυτού του φαν το λέμε φαν, ήταν ο κύριος Παπασταύρου? Για ποιο λόγο? Σας θυμίζω, ο κύριος Παπασταύρου είναι στενότερο συνεργάτης του κυρίου Σαμαρά. Γιατί, κύριε Σαμαρά, θα ξεκινήσει από 6.000 αυτοκτονίες και με απάθεια οδηγείς κι άλλους σε ένα τέτοιο διάβημα από απελπισία και απόγνωση? 6.000. Προχθές ο άλλος ήταν ένας ομολογιούχος και αυτοκτόνησε. Κάποιοι άλλοι πήγαν εχθές να διαμαρτυρηθούν στον κύριο Βενιζέλο και τους πήγαν σηκωτούς στο αστυνομικό τμήμα. Τόσο δημοκρατία έχουμε. Γιατί, κύριε Σαμαρά, καταστρέφεις γεωργούς? Κάντε ένα ερώτημα σε οποιοδήποτε γεωργό σε όλη την Ελλάδα. Αν βρείτε ένα ευτυχισμένο, θα πω ότι έχω άδικο. Γιατί, κύριε Σαμαρά, και το κυριότερο, οδηγείς τους νέους στην ξενιτιά με την ολέθρια πολιτική σου? Βγήκε κάποιος προχθές από τη Νέα Δημοκρατία και είπε ότι μειώθηκε η ανεργία το τελευταίο τρίμηνο 0,5%. Είναι 25.000 νέοι που φύγαν το τρίμηνο αυτό να πάνε να δουλέψουν στην Αυστραλία, στην Ισλανδία, στον Καναδά, στην Αμερική. Φύγαν όμως από τα σπίτια τους και στη θέση τους ήρθαν υπερδιπλάσιοι λαθρομετανάστες. Διώχνουμε τον ανθό της χώρας και στη θέση του φορτωνόμαστε λαθρομετανάστες. Και αύριο θα μπορέσουμε να βγούμε μπροστά, χωρίς τα καλύτερα μυαλά. Και τέλος, γιατί, κύριε Σαμαρά, ξεπουλάς την πατρίδα μου στους ξένους αντί πινακίου φακές? Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία απάντηση, παρά μόνο ότι νομοθέτησαν στη Βουλή να μην έχουν ποινικές ευθύνες εκείνοι οι οποίοι βάζουν την υπογραφή τους σε τέτοιου είδους ξεπουλήματα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα κλείσω μόνο με κάτι το οποίο κάναμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και αμέσως μετά θα είμαι στη διάθεσή σας. Φέραμε 3 φορές Ευρωπαίους, Ευρωβουλευτές και αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τη μία φορά τους φέραμε με δικά μας έξοδα και τους πήγαμε στη Θεσσαλονίκη και τους μοιράσαμε. Οι γυναίκες στη Βεργίνα, για να καταλάβουν ποιο είναι το κέντρο της Μακεδονίας, και τους άντρες στο Άγιο Όρος. Ήταν τότε η εποχή που συζητείται η άρση του αβάτου του Αγίου Όρους. Και πετύχαμε μέσα εκεί ψήφισμα για το Άγιο Όρος.
Δεν το έκανε η Δημοκρατία, δεν το έκανε το Πασόκ, δεν το έκανε η αριστερά, το κάναμε εμείς. Τη δεύτερη φορά τους φέραμε στα Καμένα Βούρλα και μείναν σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο. Την πρώτη μέρα τους πήγαμε στον Αδριάντα του Λεωνίδα και τους εξηγήσαμε ότι αυτό σταμάτησε τους βαρβάρους από την Ευρώπη. Την άλλη μέρα πήγαμε τους Δελφούς. Τους δείξαμε ποιο είναι το κέντρο του πολιτισμού και του ελληνισμού. Και την άλλη μέρα το πρωί σε 7 η ώρα τους είχαμε ένα ψήφισμα έτοιμο που έλεγε ότι η Ελλάδα, η Μακεδονία ανήκει στην Ελλάδα και είναι μία και μοναδική. Αυτό το ψήφισμα, το περίφημο ψήφισμα των Δελφών, είναι στα πρακτικά του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και είναι μία άγκυρα σε αυτά τα οποία μεθοδεύουν. Και την τρίτη φορά φέραμε βουλευτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ανθρώπους της Κομισιόν στη Ρόδο, με στόχο να τους πάμε στο Αγαθονήσι. Και συμφωνήσαμε με την κυβέρνηση να δώσει ελικόπτερα Σινούκ. Και μία μέρα πριν η κυβέρνηση μας είπαν όχι, δεν σας δίνουμε Σινούκ. Και νοικιάσαμε όλα τα διαθέσιμα ελικόπτερα της χώρας. Και τους πήγαμε στο Αγαθονήσι. Και τους δείξαμε ότι εδώ είναι η εσχατιά της Ευρώπης. Και μίλησα με τους κατοίκους. Και βλέπαν τους Τούρκους. Και εκεί κατάλαβαν ποιο είναι το πρόβλημα. Και την άλλη μέρα μιλούσαν μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για το τι τραβάει η Ελλάδα από την Τουρκία. Αυτό το κάναμε εμείς. Δεν το έκανε το Πασόκ, δεν το έκανε η Νέα Δημοκρατία, δεν το έκανε η αριστερά. Ρωτήστε αυτά τα κόμματα που είναι πολύ περισσότερα χρόνια από εμάς πόσες φορές φέρανε εδώ ευρωβουλευτές και τι έκαναν και τι πέτυχαν. Αυτοί είμαστε εμείς. Ζητάμε λοιπόν την ψήφο από τον ελληνικό λαό για να έχει μια σταθερότητα. Να ξέρει ότι κάποιοι εκεί πάνω προστατεύουν τα εθνικά ειδώδη. Κάποιοι προστατεύουν την Ελλάδα. Διευκρινίζοντας, είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση, ότι άλλαξε ο νόμος, ο κύριος Μιχελάκης, έτσι απεφάσισε, και είναι οι πρώτες εκλογές που ο αρχηγός κόμματος θέλει σταυρό. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι σε όλες τις εθνικές εκλογές ο πρόεδρος δεν θέλει σταυρό. Άρα λοιπόν τώρα χρειάζομαι και εγώ σταυρό. Το σύνθημά μας είναι ένα σταυρό στον πρόεδρο και οι τρεις άλλοι στους πανάξιους, ομότιμους και ισότιμους ευρωβουλευτές που πριν λίγο σας διάβασα από το Ευρωψηφοδέλτιο. Είμαι στη διάθεσή σας αν έχετε κάποια ερώτηση. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Ελπίζω και εύχομαι να μπείτε στην Ευρωβουλή, γιατί εκτιμώ ότι η φωνή σας είναι δυνατή και χρήσιμη στο Ευρωκοινοβούλιο. Εάν όμως αυτό δεν συμβεί, τι θα γίνει μετά? Εξετάζετε το ενδεχόμενο επιστροφή σας ενδεχομένως στη Νέα Δημοκρατία ή συνεργασία σας με το πολιτικό σας σπίτι? Ευχαριστώ. Η μάχη δίνεται για να κερδίσουμε και να μπούμε μέσα. Να είστε σίγουροι, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, και ξανά προς τη δόξα τραβά. Δεν σταματάμε, δεν θα αφήσουμε τον αγώνα. Τώρα όσον αφορά, μου είπατε Νέα Δημοκρατία, μήπως εννοούσατε το κόμμα του κυρίου Σαμαρά? Γιατί είναι άλλο πράγμα το ένα, άλλο πράγμα το άλλο. Δεν ενδιαφερόμαστε. Εμάς μας ενδιαφέρει να αντιμετωπίσουμε την 26η Μαΐου, όπου η χώρα αυτομάτως θα βρεθεί στις δαγκάνες των άκρων. Το ένα άκρο είναι γνωστό, η Χρυσή Αυγή. Αν και τώρα τελευταία φαίνεται ότι έγινε και αυτό συστημικό κόμμα και έχει κάποιες συνεργασίες. Εάν ερμηνεύω σωστά τις δηλώσεις του κ. Κακλαμάνη αλλά και τις δηλώσεις του κ. Μιχαλολιάκου. Και η άλλη πλευρά είναι κάποιες συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν λέω όλος ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά κάποιες συνιστώσεις ακραίες, οι οποίες την επόμενη μέρα θα αναλάβουν πιο ενεργό ρόλο. Η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη. Ο χρόνος δεν θα είναι μεγάλος μεταξύ ευρωεκλογών και εκλογών. Άρα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το ενδεχόμενο. Εμείς έχουμε και σχέδιο και έχουμε και τον τρόπο να το περάσουμε σε όποιον σε αυτόν τον τόπο έχει παραμείνει σοβαρός. Κύριε Γκογώστη από το ΣΚΑΙ και να θυμάστε τον κύριο Σαπαδάκη.
Καλησπέρα. Αναφερθήκατε στη Χρυσή Αυγή λίγο πριν και αυτό είναι το ερώτημά μου. Αν πιστεύετε ότι οι ψηφοφόροι της Χρυσής Αυγής είναι παραπλανημένοι και αν πιστεύετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ φλερτάρει με τη Χρυσή Αυγή. Όλοι διεκδικούν τους ψήφους όλων των Ελλήνων. Εγώ δεν νομίζω ότι οι Έλληνες γίνανε φασίστες τα τελευταία 5 χρόνια. Το αποτέλεσμα της Χρυσής Αυγής ήταν 0,07. Εάν τώρα πετάγεται προς τα πάνω, δεν νομίζω ότι φταίει η Χρυσή Αυγή. Φταίνε τα αστικά κόμματα, τα οποία δεν έδειξαν την πρέπουσα προσοχή και σοβαρότητα όλα αυτά τα χρόνια. Έτσι λοιπόν άφησαν ανθρώπους να φύγουν από τη δική τους αγκαλιά και να πάνε σε ακραία σχήματα. Βέβαια, δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι υπάρχουν άνθρωποι σε κάποιες περιοχές, στην Κρήτη έφνες. Εχθές ήταν η μάχη της Κρήτης. Να ψηφίζουν τους Ναζί ή τους εραστές των ναζιστών στο Δίστομο, στα Καλάβρητα. Ίσως δεν έχει καταλάβει ο κόσμος ότι πρόκειται για ναζιστές. Μετά υπάρχουν πάρα πολλοί παρασυρθέντες χριστιανοί. Είναι παγανιστές. Εγώ έχω γράψει ένα βιβλίο για την Ορθοδοξία με την υπογραφή του Παναγιωτάτου Πατριάρχου, του Μακαριστού Χριστοδουλού και άλλων 80 αρχιερέων. Ο κύριος Μιχαλολιάκος, ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής, έχει γράψει ένα βιβλίο για το Θεό Πάνα. Είναι παγανιστές. Επομένως λοιπόν, πώς αυτοί οι οποίοι πιστεύουν στο Θεό Πάνα και το έχουν με την υπογραφή τους, μπορούν να πλασάρονται ως Ορθόδοξοι. Νομίζω ότι εξαπατούν τον κόσμο. Αλλά είμαι σίγουρος όμως ότι όσο και να μην είναι ιδιαίτερα ευγενείς ο Μιχαλολιάκος, ο Κασιδιάρης και οι άλλοι, αυτές τις μέρες θα στείλουν μια μεγάλη αγκαλιά ορχιδέες στον κύριο Σαμαρά, που τους ηρωποίησε με όλα αυτά εγκληματική οργάνωση και εν συνεχεία, ξέρω εγώ, μπορούν να είναι στο ψηφοδέλτιο σε ευρωεκλογές. Ή είναι εγκληματική οργάνωση ή δεν είναι εγκληματική οργάνωση. Αυτό το είχε αφήξει τον κύριο Σαμαρά, ηρωποίησε τη Χρυσή Αυγή με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Ο κύριος Παπαδάκης από την Τίλινο θέλει καλό για ερώτηση. Το δεύτερο σκέλος, αν φλερτάρει ο ΣΥΡΙΖΑ με τη Χρυσή Αυγή, αυτό το δεύτερο σκέλος. Πώς είπατε? Αν φλερτάρει ο ΣΥΡΙΖΑ, πιστεύετε, με τη Χρυσή Αυγή, τώρα μετά τις αποτελέσματα της πρώτης Κυριακής. Έχω την αίσθηση ότι πριν το ΣΥΡΙΖΑ άλλοι φλερτάρουν με τη Χρυσή Αυγή. Δεν ξέρω αν θα μείνει τίποτα για το ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Παπαδάκης από την Τίλινο για να ετοιμάζεται, ο κύριος Σιμάτος από την Εθνική. Τώρα αν μου εννοείτε αυτά τα οποία ακούγονται για την περιφέρεια, γιατί προς τα εκεί προφανώς έτεινε, εγώ έχω μια άλλη προσέγγιση. Η προσέγγιση δική μου έχει να κάνει ότι 17 χρόνια ένας άνθρωπος στην ίδια καρέκλα κουράζεται, σαπίζει. Όταν ο Αμερικανός πρόεδρος κάθεται 8 χρόνια, δεν μπορεί ο κύριος Ζυγουρός να ζητάει 17 χρόνια να είναι στην ίδια καρέκλα. Ό,τι είχε προσφέρει το προσέφερε. Ό,τι είχε προσφέρει. Από εκεί πέρα ο καθένας σκέφτεται, ζυγίζει, απορρίπτει, ψηφίζει. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Τα δύο κόμματα της συγκυβέρνησης έχουν συνδέσει άμεσα το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών με την κυβερνητική σταθερότητα. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να μάθω αν εσείς υιοθετείτε αυτή την άποψη και αν ναι, πού θα βάζατε τον πύχη. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ από ποιο σημείο και κάτω θα μπορούσαν να έχουν κραδασμούς με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν κυβερνητικοί τριγμοί στο Μέγαρο Μαξίμου. Και δεδομένου ότι το θέμα της Χρυσής Αυγής είναι ένα ζήτημα πολύ συζητημένο, ειδικά τα τελευταία 24 ώρα, θεωρείτε ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός μπορεί να αποτελέσει το ανάχωμα για τους ψηφοφόρους της Χρυσής Αυγής και να μην πάνε προς εκείνη την κατεύθυνση και να έρθουν σε εσάς? Το πρώτο ερώτημα είναι εάν θα υπάρξει πρόβλημα την επόμενη μέρα. Το πρώτο νοικοταφείο είναι γεμάτο αναντικατάστατος. Όλοι αναντικατάστατοι ήταν, αλλά εν πάση περιπτώσει η ζωή και η χώρα προχώρησαν. Όσον αφορά το άλλο σκέλος, η Χρυσή Αυγή θα πολεμηθεί μόνο με επιχειρήματα. Ούτε με ύβρις, ούτε με κυνηγητά. Υστερούν στα επιχειρήματα. Δεν προσταθούν απέναντι στα επιχειρήματα. Και εγώ θα έλεγα ότι κακώς τα μέσα ενημέρωσης δεν τους βγάζουν με άλλους. Και κακώς κάποιοι άλλοι φεύγουν όταν εμφανίζονται οι άνθρωποι της Χρυσής Αυγής.
Στα επιχειρήματα υστερούν. Τους έχουμε δώσει λοιπόν την ευκαιρία του μονολόγου και αυτό προς το παρόν τους καθιστά άτρωτους. Δεν αντέχουν στα επιχειρήματα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Παπαδάκη, εσάς και όλους τους συναδέλφους. 2 χρόνια στη Βουλή, ποια πρόταση έκανε η Χρυσή Αυγή? Μία πρόταση. Να σας θυμίσω, όχι δεκάδες, εκατοντάδες προτάσεων που κατέθετε ο Λαϊκός Ορθόδοξος Αγερμός. Επομένως λοιπόν, ο καθένας κρίνεται από το έργο του και όχι από τα γροθοκοπήματά του. Ο κύριος Σιμάτος από το Αθηναϊκό Πρακτορείο και να ετοιμάζεται ο κύριος Τσιτούλας από το News Bomber. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Αν θεωρείτε το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών ένα δεδομένο το οποίο θα μπορούσε να δρομολογήσει εξελίξεις στο εσωτερικό πολιτικό σκηνικό της χώρας, και δεύτερον, σε σχέση με αυτό, κατά πόσο πιθανό θεωρείτε ένα τέτοιο ενδεχόμενο? 100% 26 του μηνός θα αρχίσει μία κουβέντα για την επόμενη ημέρα. Εάν επιβεβαιωθούν οι προβλέψεις των αποτυχημένων δημοσκόπων και κινηθεί η Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ γύρω στο 25%. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τη διακαναλική συνέντευξη του Προέδρου του Λαός, Γιώργου Καρατζαφέρη.